Κύριε Νίκο Καϊμάκη, πείτε μας, ψηφίσατε Χρυσή Αυγή, έτσι? Ναι, και θα ξαναψηφίσω. Ο λόγος, τι σας όθησε να ψηφίσετε Χρυσή Αυγή? Διότι όλοι αυτοί που πέρασαν από τη μεταπολίτευση και εδώ, ναι, μας πρόδωσαν, μας είπαν ψέματα, μας γέλασαν, μας κοροϊδεύσαν, μας πήραν την αξιοπρέπειά μας, σαν συνταξιούχος είμαι, 40 χρόνια δούλευα και περίμενα να πάρω να ζήσω εγώ αξιοπρεπώς. Και τα λεφτά που πλήρωσα δεν τα είναι τζάμπα, ούτε θα τα το δώσουν αυτοί. Πλήρωσα 40 χρόνια και ξαφνικά μου τα πήραν όλα. Μ' αφήσανε από τα μισά και τα μισά που μ' αφήσανε είναι για χαράτσι. Είναι άχρηστοι όλοι. Πείτε τα να τα ακούσουν, πείτε τα να τα ακούσουν. Είναι ψεύτες, είναι απατεώνες. Γι' αυτό ψηφίζω Χρυσή Αυγή και θα ψηφίσω, όχι εγώ, και όλοι μας από εδώ και πέρα. Είναι η σωτηρία μας, η σωτηρία των Ελλήνων. Τον Ελλήνων εσωτερία. Το πρόβλημα δεν είναι οικονομικό. Το οικονομικό πρόβλημα που μας έχει εξαντλήσει και μας έχει φέρει στα πρότια της καταστροφής και είμαστε κατεστραμμένοι, είναι το λιγότερο. Το πρόβλημα είναι ηθικό, κύριε. Ηθικό. Είναι ελληνικό ηθικό πρόβλημα. Έτσι. Είναι η κλεψιά. Πιστεύετε, τους έχει προδώσει ο κ. Σαμαράς, έλεγε άλλα προεκλογικά. Μας έχει προδώσει. Ναι. Ο Σαμαράς και ο Βενιζέλος και όλοι τους. Και ο Κουβέλης. Και ο Κουβέλης, ο οποίος άλλα έλεγε και άλλοι κάνουν. Δεν θα κόψουμε συντάξεις, δεν θα κόψουμε μισθούς. Και όμως και τη σύνταξη μου κόβουνε. Και δηλαδή αυτά που τα υπολείπουν. Ναι, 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 ναι. Πώς θα αντιδράσετε? Τα σκουπίδια που μείνανε, αυτά τα παίρνουν. Θα καταλήξουμε μετά από 40 χρόνια δουλειάς να ψάχνουμε τα σκουπίδια να φάμε εμείς οι συνταξιούχοι. Και οι βουλευτές. Εντάξει. Έχουν και λεφτά, έχουν και ασυλία, έχουν και ψέματα μπορούν να λένε. Δεν τους ενδιαφέρει. Αλλά το πρόβλημα είναι ηθικό στην Ελλάδα. Δεν είναι οικονομικό, είναι το τελευταίο. Οικονομικό, ναι, μεν, αλλά είναι το τελευταίο. Αν βλέπατε τον κύριο Σαμαρά, έξω θα του λέγατε? Θα του λέγατε. Είσαι ψεύτης, είσαι απατεώνας, είσαι κλέφτης. Μου κλέψε τη ζωή μου, τη σύνταξή μου, την αξιοπρέπειά μου. Αυτό θα του λέγατε. Ευχαριστώ πολύ.